Καλημέρα σας. Όχι, γεια σου φιλαράκι μου. Τι κάνουμε? Έχουμε τσιγάρα. Τσιγάρα, βέβαια. Τι τσιγάρα? Ένα μάρμπουρο σκληρό εδώ στην παραγωγή. 4 βρουλάκια για σένα. Και όπα έχουμε πιποτάκια. Δώστε μου ένα τζαλάκι να πιω το βράδυ τη γυναίκα με ένα τζόνι δώστε μου. Τζόνι, ουίσκι. Ναι. Από έξω να. Τι να κάνεις, γυναίκες. Τα τσιγάρα εδώ από μένα. 180 ευρώ για το μπουκάλι. Τι 180 ευρώ κύριε μου, ένα μπουκάλι ουίσκι 180 ευρώ, πού το πίνουμε? 180 ρε φίλε, τι να σε κάνω. Πρώτο τραπέζι έχουμε πίσω χαρά, βέρα. Καλά κύριε, σοβαρό στο ψιλικατζίδικο, τι πρώτο τραπέζι μου λέτε, πού είναι το τραπέζι, βλέπετε Το τραπέζι. μαγαζί είναι σοβαρό, σε παρακαλώ. Είναι σοβαρό. Μα βλέπετε κανένα τραπέζι, πού θα το πιω εδώ, θα κάτσω και θα πίνω. Μισό λεπτό, να φωνάξω το μέρος. Τζορτζ, έλα σου παρακαλώ, έλα λίγο. Μα πού είναι κύριε μου αυτός ο Τζόρτζ επιτέλους? Θα έρθει. Γιώργο, σε παρακαλώ, εξυπηρέτησε τον κύριο Βάλου στο τραπέζι μου να κάτσει γιατί λίγο το δύσκολο μας κάνει. Τι πρόβλημα αυτός είναι ο μέτρης σας? Ναι, ο μέτρης. Τι πρόβλημα υπάρχει? Αυτός φαίνεται ο νόμος της νύχτας, δεν μέτρης σας είναι αυτός. Τι μαγαζί ήρθα κύριε μου, εγώ τσιγάρα θέλω. Πήρε ένα μπουκάλι ουίσκι, βάλω τον κύριο στο τραπέζι να Μπορείτε κάτσει. να περάσει το τραπεζάκι σας, έχουμε πρώτο τραπέζι. Μα δεν θέλω να κάτσω πρώτο τραπέζι, κύριε. Έχουμε χαρά πέρα, το μπουκάλι του ίσχυ με τα φιστίκια κομπλέ. Μα κύριε μου, δεν θέλω το φιστίκι του ίσχυ, θα πάω σπίτι μου να πιω το ίσχυ μου τη γυναίκα Περάστε μου. κύριε μου, σας παρακαλώ, περάστε κύριε μου. Πού να πάω, ξέρω πού να πάω. Θα περάσετε, το πρόγραμμα είναι πολύ καλό κύριε, περάστε. Σας ακολουθώ, δείξτε μου το πρόγραμμά σας. Σας παρακαλώ, περάστε. Σας ακολουθώ, ορίστε. Πού με πας κύριε μου τώρα, με περιμένει και η γυναίκα μου σπίτι, πού να πάω? Πού να πάω να κάτσω, πείτε μου, πού? Παρακαλώ, καθίστε. Έφυγα. Και τι να κάνω? Μα κύριε μου, το καταλαβαίνετε, δεν θέλω το πιω το ίσχυ, θέλω να φύγω να πάω το πιω με τη Σας γυναίκα μου. παρακαλώ κύριε, καθίστε κάτω. Μα κύριε μου, γυναίκα μου. Σας περιμένει. παρακαλώ να. Τι να σας πω, θα το πιω εδώ πέρα, δεν πάει να τζεντέμ να γίνει. Έχει πληρώσει κύριος, έχετε πληρώσει? Όχι, τώρα θα πλήρω, θα το πιω πρώτα. Καλά, είσαι σοβαρός κύριε, δεν έχετε πληρώσει? Κόψτε.